Λοιπόν, να περάσω σε πολύ ωραία αρώματα, σε πολύ ωραία δωράκια, σε ένα πολύ ωραίο κορίτσι. Αφροδίτη, σου έρχομαι. Μια εταιρεία η οποία πραγματικά έχει πολύ ωραία και πολύ προσεγμένα κεράκια και αρωματικά χώρου, ποιοτικά, και οι μυρωδιές είναι τέλειες. Καλώς όρισες. Γεια σου, Φέη μου. Παραμυθένια όλα. Είναι όλα παραμυθένια. Ναι, είναι οι δύο συλλεκτικές χριστουγεννιάτικες μας συλλογές. Η μία είναι βγαλμένη από παραμύθι, που είναι η σειρά αυτή, Once Upon a Time, και η σειρά Heavenly, που είναι βγαλμένη από τον Παράδεισο. Άρα αυτή η σειρά έχει και τα τρία. Ναι, έχει κερί αρωματιστή. Το πρώτο άρωμα είναι το μελομακάρονο. Περίμενε λίγο να ξεκινήσουμε από κάτι άλλο, γιατί είπαμε πολλά ονόματα. Μιλάμε για τη Little Secrets, σωστά? Ακριβώς. Την οποία μπορείτε να βρείτε στο διαδίκτυο, εξειδικεύεστε στα αρωματικά. Αρωματικά, καλλυντικά, τα κεριά μας, που είναι best seller κωδική. Είναι best seller τα κεριά, Σας αγαπούν πολύ για τα κεριά. Μας αγαπούν πάρα πολύ για τα κεριά. Και δίνετε και σε κέντρα αισθητικής, αν δεν κάνω λάθος. Κέντρα αισθητικής, nail bars και επιλεγμένα φαρμακεία σε Ελλάδα και Κύπρο. Το δεύτερο δεν το άκουσαμε και λίγο. Nail bars. Nail bars. Εντάξει. Λέω τι bars τώρα τα κεριά. Στα nail bars, καλά. Θα μπορούσαν. Λοιπόν, αυτή είναι η σειρά η παραμυθένια, η οποία έχει το μελομακάρονο που δεν υπάρχει. Που δεν υπάρχει. Είναι μελομακάρονο κανονικό, μυρίζει υπέροχα. Σε κερί και αρωματιστή, μυρίζει υπέροχα. Θα μου βάλεις λίγο στο χέρι. Ναι. Από αυτό το κερί κάνεις και μασάζ. Ναι. Δηλαδή το σβήνεις και παίρνεις. Ναι. Για να κάψω κανένα νύχι και μετά αναγκαστώ να πάω στο nail bar, κατάλαβες. Φτάνει μέχρι 39 βαθμούς Κελσίου και τα κορίτσια στα νύχια τα χρησιμοποιούν ούτε ή άλλως και στην παροχή τους για να κάνουν στο τελείωμα του μανικιούρ. Τι ωραίο που είναι. Σαν ενυδάτωση. Και το βάζεις δηλαδή σαν κρέμα. Ναι. Δηλαδή κάνεις το μπάνιο σου, ανάβεις το κεράκι, μυρίζει παντού μελομακάρονο και μετά που να βάλεις την κρέμα, το σβήνεις, παίρνεις και βάζεις. Ναι, και αυτό το συγκεκριμένο. Γιατί να βγεις μετά μόνος σου, να κάτσεις το κάτι. Εγώ το ολοκληρώνω. Παίρνεις και κάτω από τα σκεπάσματα και περνάς τέλεια. Έχεις και το αρωματικό δίπλα, μια χαρά. Και να πούμε ότι και το αρωματικό είναι από σόγια, οπότε δεν έχει καμία τοξικότητα. Το έχουμε στο σπίτι μας άφοβα. Οπότε Δηλαδή δεν έχει αλκοόλ μέσα. Καθόλου, δεν χρησιμοποιούμε έχει αλκοόλ. Όχι. Και είναι βιοδιασπόμενο. Είναι όλα. Ωραίο, ακόμα και το χαρτί που χρησιμοποιούμε. Αυτό μου κάνει πιο πολύ κανέλα, βέβαια. Μου βγάζει κανέλα. Κανέλα, γαρίφαλο, μέλι. Δεν είναι το ίδιο με το μελομακάρονο. Είναι ακριβώς το ίδιο. Απλά μπορεί να φαίνεται λίγο διαφορετικό. Τι ωραίο που είναι. Ναι, εμείς τώρα είμαστε. Μυρίστε λίγο, να σας έβαζα να μυρίσετε. Μακάρι Είναι εξαιρετικό. Και μπαίνεις μες στο σπίτι και έχει μια ζεστασιά, έχει μια γιορτινή ατμόσφαιρα. Είναι σαν να ψήνεις μελομακάρονο. Εδώ τι άρωμα Αυτό έχουμε? είναι κρέμα πατησερί και βανίλια. Μπισκοτένια μυρωδιά, και αυτή είναι πολύ ωραία. Είναι λίγο πιο light για αυτούς που τους αρέσουν τα πιο ελαφριά αρώματα. Ωραίο, πιο light. Πιο light. Γλυκό κι αυτό. Είναι πολύ ωραίο όμως κι αυτό. Καβουρδισμένη ξηρή καρπή, το nut cracker. Μα πώς τα φτιάχνετε αυτά? Ναι. Και κάθε τίτλος είναι και εμπνευσμένο από παραμύθι. Δηλαδή αυτό είναι ο καριοθράφστης. Το πρώτο είναι το Christmas Carol. Και ωραίες συσκευασίες. Δηλαδή, εγώ τώρα σκέφτομαι και για τις δασκάλες δώρα. Ναι. Δεν είναι πολύ ωραίο δώρο, ένα κερί και ένα αρωματικό χώρου? Είναι ακριβή η επιλογή. Είναι πολύ οικονομική επιλογή. Είναι κάτω από 20 ευρώ. Μάλιστα, Όλο πολύ ωραία. Γενικά. Και από εδώ έχουμε από αυτή η σειρά είναι πιο glam σειρά, η ονειρεμένη μας σειρά, Heavenly. Είναι αρωματοποιίες αρώματα. Αυτό ποιο είναι? Άλλο. Αυτό είναι το Christmas Star, είναι άλλο. Έχει δαμάσκινο, έχει και γρυμπάρι. Είναι λίγο διαφορετικό. Είναι πιο άρωμα. Δεν είναι γλυκό. Ρε, θα κάψω τα μαλλιά μου σήμερα εγώ με αυτά που κάνω. Νομίζω ναι. Λοιπόν, αυτό είναι το Angel Voice, φρέζιες και φουντούκι. Μ' αρέσει πολύ αυτό. Αυτό είναι το αγαπημένο μου. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Είναι φανταστικό. Είναι πιο elegant η μυρωδιά. Αλλά τώρα εγώ θα πέρα το μελομακάρονο να το χαρούμε δηλαδή. Εντάξει, πόσο κρατάει? Κρατάει 40 ώρες καύσης και ανάλογα αν το χρησιμοποιούμε που μειώνεται ο χρόνος, γιατί παίρνουμε υλικό από μέσα. Και το αρωματικό προτείνουμε ότι κρατάει 3 μήνες, όμως να ξέρετε, εγώ στο σπίτι μου το είχα μέχρι τον Ιούλιο που το βαρέθηκα να το μυρίζω. Και κρατούσε. Ναι. Ναι, δίνεις μια Wow! Και το Holy Night. Αυτό μου κάνει και λίγο πιο αντρικό. Ναι, είναι λίγο πιο ουδέτερο. Ναι, είναι όμως άρωμα. Είναι άρωμα όλα αυτά. Και το πολύ Black ωραίο. Hearts μετά είναι φανταστικό. Πόσο έχετε? 4. 4 και 3-7. Και εδώ μέσα βάζεις τα ξυλάκια. Ναι. Πολύ ωραία. Εδώ. Τέλεια. Αυτό. Θα δώσεις δωράκια? Εννοείται.
Τρέχει ένας διαγωνισμός στο ωραίο. Instagram. Αυτό βγάζει γλύκα. Τι έχει? Αυτό έχει μέσα βανίλια, Ναι. έχει μέσα το άνης που είναι ο γλυκάνισος και γιασεμί. Πολύ ωραίο. Μ' αρέσει και το γιασεμί εμένα Είναι αρκετά. πολύ ωραίο, είναι φανταστικό. Τι ωραία μάτια που έχεις. Είναι μάτια σου. Είναι μάτια μου. Μάτια σου, Καμιά φορά ντρέπομαι, το ρωτάω γιατί να μου πει άλλη φορά αφού ακούς. Είναι Αλλά λέω μάτια. θα ρισκάρω, γιατί αν είναι μάτια της, είναι πολύ ωραία μάτια. Και θα δώσουμε δωράκια, ας μπούμε λίγο στο Instagram μας. 7 τυχεροί λοιπόν κερδίζετε πολύ ωραία αρωματικά και κεριά και χώρου από την αγαπημένη μας εταιρεία Little Secrets. Μπορείτε να τη βρείτε στο Instagram, οπότε θα ακολουθήσετε τις οδηγίες για να τα κερδίσετε. Είτε διαφορετικά σε κέντρα αισθητικής και nail bars. Και έχουμε και ένα ανεκδοτικό κωδικό. Βεβαίως, να το πούμε και αυτό για σήμερα μόνο. Είναι για σήμερα. Ωραία. 24 Θα ώρες. κάνετε τα δωράκια σας σήμερα, θα μπείτε μέσα στο site και θα τα ψωνίσετε 15% πιο φτηνά. Θα γράψετε όμως Φέη, με πολύ πολύ αγάπη από μένα. Ελές. Πώς? Ελές είναι το κουπόνι, δεν πειράζει. Ελές. Θα το δουν, ναι. Εγώ στα χαρτιά μου είχα Φέη, δεν πειράζει. Πειράζει. Ή βλέπω παντού Φέη. Σωστό και αυτό. Θα γράψουν LS και θα LS 15. 15% έκπτωση. Πολύ ωραία. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας Εγώ και χαρά σας. ευχαριστώ. Πάμε σε διαφημίσεις. Ερχόμαστε σε λίγο στην παρέα σας. Εσείς στην παρέα μας με Μόνικα. FaceTime.